Καλώς, έλα κύριε Ντίνο, κάτσε μαζί μας. Έλα, μπράβο. Βρε τον κύριο. Πώς πήγε Ντίνο μου στα χωριά η περιοδία? Α, περίφημα. Είμαι ενθουσιασμένος. Με άκουσαν με μεγάλη προσοχή. Θέσεις θέλουμε εμείς κύριε Ντίνο, θέσεις στο δημόσιο. Και πού θα βρεθούν κύριε Παρτσακλή θέσεις για όλους στο δημόσιο? Άμα θες εσύ μπορείς. Να κάνεις ένα νόμο να οικονομηθούμε όλοι μας εδώ. Καλά τα λες, αλλά δεν γίνονται. Και δεν μπορώ να σας υποσχεθώ και να βγω ύστερα ψεύτης. Να είσαστε σίγουροι πως θα υποστηρίξω κάθε αίτημά σας που θα είναι δίκαιο. Με τον παρδόν κύριε Ντίνο, μια επερώτηση. Πρέπει να είναι πάντα δίκαιο αυτό που θα ζητάμε? Φυσικά. Αν είναι έτσι, τότε τι τους χρειαζόμαστε τους πολιτικούς? Το δίκαιο το ο καθένας το βρίσκει και στο δικαστήριο. Ο σκοπός είναι να έχω άδικο και να με κάνεις να το κερδίσω. Τότε να σε πω μεγάλο πολιτικό. Φίλε μου, δεν το έχω σκοπό να γίνω όργανο του καθενός για τις αδικίες που έχει στο νου του να κάνει. Τέτοιοι ψήφοι ας μου λείπουν. Με το συμπάθειο κύριε Ντίνο, αλλά ο Μίτσος μίλησε σωστά. Ας πούμε ότι αύριο κλέβω την κατσίκα του Θανάση και με κουβαλάνε στο δικαστήριο. Έρχομαι λοιπόν σε σένα που σε ψήφισα. Τι θα κάνεις? Και γιατί να την κλέψεις την κατσίκα του Θανάση? Για να φάω, τι θα φάω? Τη δικιά σου την κατσίκα να φας. Μπα, καλέ τι μας λες? Να σφάξω το δικό μου το ζωντανό. Δεν γίνεται, το πονάω. Και ο Θανάσης δεν το πονάει το δικό του? Αυτός τι θα πάει? Θα κλέψει το δικό μου. Για να μην μας λείπουν οι φαγωμάρες και τα δικαστήρια. Ωραία, ωραία, δεν του τα είπα. Μη μου σε κλατίζεσαι κύριε Ντίνο και όλα θα πάνε καλά. Και να ξέρεις ένα πράγμα. Αν τύχει και αλλάξουνε τα πράγματα. Τι εννοείς, Σταύρο? Εννοώ ότι αν τύχει και με δεις και γυρίζω και πάω με τους αντίθετους που λέει ο λόγος. Σταύρο! Άνθρωποι είμαστε Ντίνο μου και ο άνθρωπος είναι υποκείμενος σε όλα. Έχεις λοιπόν σκοπό να με εγκαταλείψεις, Σταύρο? Όχι Ντίνο μου. Αλλά αν ο Δαλέγκος πάει με τους άλλους? Γιατί? Τι ανάγκη τον έχεις το Δαλέγκο? Τι μπορεί να σου κάνει ο Δαλέγκος? Ο Δαλέγκος θα μου κλείσει το μαγαζί. Θες να χάσω το ψωμί της φαμίλιας μου? Είμαστε ζωή να έχουμε 10 στόματα. Γι' αυτό σου λέω. Αν δεις τα όξο μου κόντρα, τα μέσα μου να το ξέρεις κύριε Ντίνο, θα είναι με σένα. Τι να τα κάνω τα μέσα σου που θα είναι με μένα, Σταύρο, όταν τα όξο σου?